αυτά τα μάτια τα βαθιά μη με κοιτάς. Μ' αυτά τα μάτια. Τώρα είμαστε συγγενείς. Τους βρίζω μες στη μούρη, γουστάρω να μαγευτείς. Μετράω φράγκα σταυροπόδι σαν να είμαι ο διευθυντής. Ξέρω ποιος έβαλε τον γκολ, δεν είμαι ο διαιτητής. Έχει θολώσει το μυαλό μου από σκοτάδι. Μην με ξυπνάς απ' τους 6 πριν ακόμα η μέρα να φέξει. Ξυπνητήρι χτυπάς σαν τρελό, σε μισό, σε μισό. Σήκω, ξύπνα, σήκω. Είναι απαλό το κρεβάτι, αφήστε με να κοιμηθώ. Στο όνειρο μου βλέπω έναν κόσμο χωρίς ξυπνητήρια λαχταριστό. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves. Το πρώτο πράγμα που έκανα, μόλις γράψαμε ιστορία. Άλλο κέικ σοκολάτες, το βλέπετε, κέικ σοκολάτες. Αντίο. Where'd all the time go? It's starting to fly.
walking backward through a parade. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους καθηγητές μου, όλους τους φίλους μου και όλους τους άλλους. Ενώ δεν σας μίλησα τους περισσότερους. Εντάξει, Klein. Όσοι έρθετε γέλ στο πρώτο θα είμαστε μαζί. Οπότε δεν ξεχνάτε το Luigi. Αυτό δεν ξέρω τι άλλο να πω. Α, και κάτι τελευταίο. Πού είναι ο Ντάλης? Μαρία.